1,5 χρόνο τώρα οι πάντες ασχολούνται με το DNA μας. Εγώ θα τη συμβούλευα μετά από τη σημερινή εξέταση να πάρει την εξέταση και να πάει να της κάνει και μία επαλήθευση στο Ντουμπάι. Αν ο άντρας μου έκανε κάποια στιγμή μία περιστασιακή σχέση της μιας μέρας με αυτή τη γυναίκα, θα πρέπει να ήταν άρρωστος. Κοντός ψαλμός αλληλούια. Ο κύβος μπορεί να ερήφθη για τον Ζεύκο Σαρβανιτίδη και την απόφαση που πάρθηκε για το παιδί του Πασχάλη, αλλά αν ανατρέξουμε στο παρελθόν, οι δηλώσεις που είχαν γίνει τόσο από τον τραγουδιστή όσο και από την σύζυγό του δεν μπορούσαν να κάνουν κάποιον να φανταστεί ότι το τρίχρονο παιδί θα ήταν τελικά του Πασχάλη. Μία υπόθεση που συγκλώνησε το Πανελλήνιο πριν 2 χρόνια. Ήταν η εποχή που ο καλλιτέχνης Πασχάλης Σαρβανιτίδης πληροφορείτο πως μία γυναίκα ισχυριζόταν πως το παιδί που είχε φέρει στον κόσμο ήταν δικό του. Εκείνος από την πρώτη στιγμή αρνήθηκε τα πάντα. Ξεκίνησε μία δικαστική περιπέτεια που το τέλος ήρθε μόλις πριν από λίγες μέρες. Μη στεναχωρείτε τον καλλιτέχνη μου. Έτσι, το έχω πει. Ό,τι θέλετε σε μένα, αφήστε τον ίσο. Έστησε μία πλεκτάνη. Ήθελε να εκβιάσει τον σύζυγό μου, πιστεύω για χρήματα. Δεν το κατάφερε, αυτή τη στιγμή δεν μπορούσε να κάνει διαφορετικά, έπρεπε να έρθει να κάνει το DNA. Εγώ θα τη συμβούλευα μετά από τη σημερινή εξέταση να πάρει την εξέταση και να πάει να της κάνει και μία επαλήθευση στο Ντουμπάι, που πάει πολλοί κόσμος φέτος για να κάνει γιορτές εκεί πέρα. Εμείς βέβαια θα είμαστε στο σπίτι μας, ευτυχισμένοι και οικογενειακά. Στήθηκε μία ιστορία εκβιασμού του συζύγου μου και η κυρία αυτή σήμερα έχει υποχρεωθεί να έρθει για να αποδείξει όλη αυτή την αρρωστημένη ιστορία, την οποία έβγαλε από τη φαντασία της και μόνο. Δηλώσεις σκληρές από τη σύζυγο του Πασχάλη Αρβανιτίδη, που έκανε ό,τι μπορούσε για να κρατήσει την ψυχολογία του συζύγου της όσο το δυνατό πιο καλή. Γιατί ένιωθε ότι αυτό το παιδί δεν ήταν του άντρα της. Αυτό που θα ήθελα να σας παρακαλέσω εγώ είναι να αφήσετε τον καλλιτέχνη μου ήσυχο. Να απευθύνεστε σε μένα για οποιαδήποτε λεπτομέρεια θέλετε, διότι δεν θέλω να περάσετε αυτός ο άνθρωπος ο οποίος είναι ευαίσθητος και αυτή την εποχή ετοιμάζει το καινούργιο του πρόγραμμα για τη σημερινή σεζόν. Η γυναίκα μυστήριο από την πρώτη στιγμή ισχυριζόταν ότι πατέρας του παιδιού ήταν ο Πασχάλης Αρβανιτίδης. Η διαδικασία αναγνώρισης, όπως και η ίδια δήλωνε, θα αποκάλυπτε όλη την αλήθεια. Ο καλλιτέχνης εκείνη την περίοδο υποστήριζε ότι ήταν μια φανατική του θαυμάστρια, η οποία τον επισκεπτόταν στα κέντρα όπου εμφανιζόταν κατά περιόδους, αλλά δεν είχε την παραμικρή ερωτική σχέση μαζί της. Αυτός ο άντρας που τον ξέρω 40 ολόκληρα χρόνια και ξέρω τα γούστα του, για να έκανε κάτι τέτοιο θα πρέπει να ήταν πολύ άρρωστος. Θα πρέπει δηλαδή αυτή η γυναίκα κάτι να το έκανε και να τον αρρώστησε. Στην προκειμένη λοιπόν περίπτωση, εγώ τον συμπονώ και τον συγχωρώ. Ο άντρας μου έπεσε θύμα στιγνού εκβιασμού. Και όλες αυτές οι κινήσεις αυτές της κυρίας αυτό αποδεικνύουν. Διότι αν έλεγε αλήθεια, θα του στέλνε ένα εξώδικο, όχι αγωγή. Και θα του έλεγε, κύριε Αρβανιτίδη, για ελάτε να κάνουμε το τεστ DNA με το δικηγόρο σας, εκεί, στο κέντρο γενετικής. Γιατί ξέρει πολύ καλά ότι νοθεία δεν υπάρχει σε αυτό το τεστ. Θέλω να τοποθετηθώ και για το θέμα του παιδιού, ότι το παιδί αυτό, το οποίο εύχομαι να είναι καλά στην υγεία του, διότι σαφώς δεν φταίει σε τίποτα, και είναι ένα παιδάκι το οποίο δυστυχώς, πιστεύω εγώ, ότι μεγαλώνει σε ένα περιβάλλον αρρωστημένο. Δεν ξέρω αν αυτή η γυναίκα είναι ικανή να μεγαλώσει το παιδί της, με τα προβλήματα που έχει, να τελειώσει αυτή η υπόθεση ανώδυνα, κυρίως για το παιδί της. Παντού και σε πολλές εκπομπές που δινόταν βήμα, το Ζεύγο Σαρβανιτίδη προσπαθούσε να κρατήσει μια στάση σιγουριάς ότι το αποτέλεσμα θα ήταν αρνητικό. Σε όλα αυτά τα χρόνια δεν μου έδωσε ποτέ, μα ποτέ, το παραμικρό δικαίωμα να σκεφτώ κάτι ή να αισθανθώ άσχημα. Δηλαδή όλα αυτά τα χρόνια, μέχρι σήμερα, αισθανόμουν και αισθάνομαι ότι είμαι η βασίλισσα της καρδιάς του και της αγκαλιάς του. Όσο πλησίαζε ο καιρός για το τι θα έδειχνε δηλαδή το τεστ πατρότητας, η οργή και η κατά κάποιον τρόπο αμηχανία ήταν έκδηλη. Η κυρία αυτή, από το πουθενά που βγήκε και ισχυρίζεται ό,τι ισχυρίζεται, χωρίς το παραμικρό απορριπτικό στοιχείο στα χέρια της, έχει κρατηθεί στο απειρόβλητο, δεν την ξέρει κανείς, δεν την έχει δει ποτέ κανείς, ενώ τον Πασχάλη, εμένα, την οικογένειά μας, την έχει δει όλος ο ελληνισμός εντός και εκτός επικρατείας.
Συναισθήματα αγάπης από την Αλίκη Αρβανιτίδη που όλους αυτούς τους μήνες ύψωσε ανάστημα και χωρίς φόβο απάντησε, επαναστάτησε και υποστήριξε τον αγαπημένο της σύζυγο. Ένιωθα και νιώθω μέχρι σήμερα τόσο καλυμμένη, ας πούμε, από την παρουσία του δίπλα μου, από τη στήριξή του, από την αγάπη του, από την έκφραση των συναισθημάτων του απέναντι μου, που δεν αισθάνθηκα ποτέ την ανάγκη να πω «Εσύ, Αλίκη, τόσα χρόνια, ας πούμε, με έναν άντρα, μήπως στερήθηκες, ας πούμε, άλλες χαρές της ζωής, ξέρω, μια ελευθερία, ίσως θαυμαστές, ίσως...» Δεν με ενδιέφερε καθόλου. Στέφανε, κάτι θέλεις να πεις?